Η Τζέμα πάει στο νηπιαγωγείο. Σήμερα η Τζέμα θα ακολουθήσει την Ανούλα στο σχολείο. Είναι η Παγκόσμια ημέρα ζώων και η δασκάλα ζήτησε από όλα τα παιδάκια να φέρουν το κατοικίδιό τους μέσα στην τάξη και να το παρουσιάσουν. Έτσι λοιπόν η Ανούλα πήρε την Τζεμούλα μαζί της στο σχολείο, φόρεσαν τις σχολικές τους τσάντες, ετοιμαστήκανε και φύγαμε για σχολείο. Η Τζέμα ήταν κατενθουσιασμένη. Περπατούσε καμαρωτή με τη τσαντούλα στην πλάτη της. Μόλις έφτασαν έξω από το νηπιαγωγείο, πέταξε από χαρά. Πόσο όμορφο ήταν, τι ωραία χρώματα χαρούμενα και τι ωραία παιδική χαρά, μια αυλή τεράστια με δέντρα και γρασίδι για να παίξουμε. Τώρα καταλαβαίνει η Τζέμα γιατί της αρέσει τόσο πολύ της Ανούλα στο σχολείο. Μπήκανε και οι δύο χαρούμενες μέσα στην τάξη. Χαιρέτησαν τον Φίλιπ που καθόταν στο θρανείο ήδη με το μικρό του ιγκουάνα. Η Τζέμα πρώτη φορά έβλεπε τέτοιο ζωάκι. Ήτανε πράσινο με κάτι πολύ μεγάλα ματάκια. Η Τζέμα το κοιτούσε περίεργα γιατί δεν είχε ξαναδεί από κοντά ιγκουάνα. «Καλημέρα Φίλιπ», είπε η Ανούλα. «Γεια σου Ανούλα, τι όμορφο σκυλάκι», είπε ο Φίλιπ. Τώρα καθίσαν στα θρανία τους όλα τα παιδιά μαζί με τα κατοικίδια τους επάνω στο θρανείο. Η Τζέμα πήρε θέση δίπλα στην Ανούλα. Τι ωραία που ήταν εδώ αυτή η τάξη. Είχε τόσα πολλά παιχνίδια, τόσα ωραία χρώματα. Ανυπομονούσε να τελειώσει το μάθημα και να βγει έξω να παίξει στην ωραία την αυλή. Η όμορφη δασκάλα μπήκε μέσα στην τάξη κρατώντας ένα ωραίο κουνελάκι. Άσπρο σαν το χιόνι. Το έβαλε επάνω στην έδρα της και καλημέρισε όλα τα παιδιά. «Καλημέρα σε όλα τα παιδιά! Καλώς ήρθατε στην τάξη μας! Γεια σας μικρά μου ζωάκια! Είστε όλα πολύ όμορφα! Σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα των ζώων. Θα ξεκινήσει την παρουσίαση η Ανούλα με τη μικρή Τζέμα. Γεια σε όλους! Είμαι η Ανούλα και αυτή είναι η μικρή μου Τζέμα. Είναι το πεκινουά σκυλάκι μου. Είναι πολύ φιλική και χαριτωμένη. Της αρέσει το φαγητό και τα παιχνίδια. Και φυσικά ο ύπνος. Η Τζέμα έχει μεγάλα καστανά ματάκια, καφέ τρίχωμα και μια μεγάλη φουντωτή ουρά. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτά από μένα και την Τζέμα. Στη συνέχεια ήρθε η ώρα να παρουσιάσει τη μικρή της γατούλα η Τζένι. Γεια σας, είμαι η Τζένι και αυτή εδώ είναι η Λούλου. Είναι η γατούλα μου. Έχει πολύ όμορφα ματάκια και πολύ απαλό λευκό τρίχωμα. Της αρέσει να παίζει με τις κλωστές της μαμάς μου και να κάνει σκανταλιές. Την αγαπώ πάρα πολύ και μαζί πάμε παντού. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα σειρά είχε ο Φίλιπ με το μικρό του ιγκουάνα. Γεια σας, είμαι ο Φίλιπ και αυτός εδώ είναι ο Λουκ, το μικρό μου ιγκουάνα. Ο Λουκ έχει πράσινο χρώμα, έχει μεγάλα γουρλωτά μάτια και μια τεράστια γλώσσα. Το αγαπημένο του πράγμα είναι να ανεβαίνει επάνω στον ώμο μου και να μου κάνει παρέα όλη μέρα. Δεν έχει και πολλή ενέργεια, οπότε του αρέσει να κάθεται εκεί. Επίσης του αρέσει να κοιμάται και δεν έχει πολύ όρεξη για παιχνίδι. Είναι πολύ ήσυχος και καλός. Είναι ο καλύτερός μου φίλος. Ευχαριστούμε πολύ. Ήρθε η ώρα να παρουσιάσει η μικρή μας Έλενα, η γλυκιά μας κοκκινομάλα, η οποία έφερε από το σπίτι της το κατοικίδιό της, ένα χρυσόψαρο μέσα στο ανιδρείο. Γεια σας. Τρέπομαι λίγο να μιλήσω εγώ. Δεν θα πω πολλά. Είμαι λίγο ντροπαλή. Αυτός εδώ είναι ο φίλος μου, το χρυσόψαρο, και είναι χρώμα πορτοκαλί και είναι πολύ ήσυχος και του αρέσει να κολυμπάει. Ευχαριστώ. Δεν θα πω άλλα. Γεια σας. Η Έλενα είναι ντροπαλή και αγχώνεται όταν μιλάει μπροστά σε κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ Έλενα για την προσπάθειά σου, την επιβράβευσε η δασκάλα της. Τελευταίος και καλύτερος είναι ο φίλος μας ο Μπομπ. Γεια, έφερα το σκύλο μου, ένα γερμανικό πεμενικό. Είναι πολύ μεγάλος και δυνατός και με προστατεύει πάντα.
Ειδικά όταν το πηγαίνω βόλτα, δεν αφήνει κανένα να με πλησιάσει. Τον αγαπώ πολύ και κοιμόμαστε κάθε βράδυ παρέα. Με ζεσταίνει το ωραίο του τρίχωμα. Ευχαριστώ, αυτά είχα να πω εγώ. Ευχαριστούμε πολύ. Είστε όλα πάρα πολύ καλά παιδάκια. Ήρθε όμως η ώρα και εγώ να σας παρουσιάσω το κατοικίδιό μου, είπε η γλυκιά δασκάλα. Έφερα από το σπίτι μου τη μικρή Πινκ. Είναι το κουνελάκι μου. Έχει πολύ απαλό τρίχωμα, λευκό σαν το χιόνι. Μεγάλα αυτάκια και μικρά ματάκια. Της αρέσουν οι αγκαλιές και τρελαίνεται να τρώει καρότα. Σας ευχαριστώ όλους, παιδιά, για την προσπάθειά σας. Είστε καταπληκτικοί. Τώρα μόλις χτύπησε το κουδούνι. Είστε ελεύθεροι να πάτε να παίξετε με τα ζωάκια σας στην αυλή. Τρέξανε με φόρα όλοι στην αυλή και αρχίσαν το παιχνίδι. Τα ζωάκια κάθισαν όλα παρέα να γνωριστούν. Σήμερα, παιδιά, μάθαμε πολλά πράγματα στο σχολείο. Μάθαμε για το χρυσόψαρο, για τη γατούλα, για το κουνελάκι, το ιγκουάνα, το όμορφο γερμανικό πιμενικό και φυσικά για την Τζέμα, το αγαπημένο μας πεκινουά. Εσείς έχετε κατοικίδιο στο σπίτι? Θα χαρώ να μου πείτε ιστορίες γι' αυτό. Τα λέμε την επόμενη Κυριακή. Γεια σας!